Εγώ δεν... Πάει, τελείωσα εγώ. Σου είπα ότι είναι πολύ καλό το ψάρι. Δυστυχώς έχεις βγάλει καρχαρία μεγάλο τώρα. Λοιπόν, κόβω τη συζήτηση, μην μιλάω άλλο. Σου είπα, είναι σαν το χθεσινό και καλύτερο αυτό. Άσο να το κουράσεις. Άσο. Σιγά σιγά. Δεν το αφήνεις λίγο μπόσικα. Θα σε ταλαιπωρήσει. Θα σε ταλαιπωρήσει αυτό το ψάρι. Είναι σαν το χθεσινό και καλύτερο. Είναι μακριά ακόμη γιατί σε έχει πάρει, να ξέρεις. Πολύ δύναμη, Ναι. Πήγαινε το, όπως ξέρεις. Τι θα δούμε. έχει καταλάβει τι. Το βλέπω. Και στράτο. Το βλέπω, Μήπως δεν είναι τσιπούρα. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά... Δεν ξέρω τι είναι. Πάντως εγώ βλέπω... Τι είναι αυτό, ρε παιδάκι. Από εκεί σε πάει, Τι είναι αυτό, βλέπεις. Τι είναι, ρε παιδάκι. Ωραία, μια Τσιπούρα είναι. Τσιπούρα είναι. Θα σου πω σε λίγο, δεν μπορώ να ξέρω. Τσιπούρα είναι και... Τι τσιπούρα. Λαβράκι. Λαβράκι τάρας. Αυτά ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα τι είναι, εγώ πρέπει να μπουρλαθώ εδώ πέρα σήμερα. Αυτά που μου έλεγε στο λαβράκι των 3 και 4 κιλών πόσο είναι. Πάνω από 4-3 κιλά στο γεμάτο. Συγχαρητήρια. Σήκωσε το λάβαρι στην ελευθερία. Φίλε, αυτό είναι 4 κιλά, ρε. Τι να σε δω. Αλλά σου. Από τον άνθρωπο τι κάνει. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Μπράβο. Μπράβο. Φοβερό. Είναι αυτό, ρε.